Και τα παιδιά. Τότε ήταν μόνο ο Νικόλας και η... Τότε εγώ δεν ήμουνα. Εσύ πότε λες? Τότε. Μια φορά που είχε έρθει εδώ πάρα πολλοί κόσμος και μαγείρευες. Τότε ήταν. Απλά ο Πάρης είχαν έρθει μετά πολύ πιο αργότερα. Ναι, αλλά... Τι? Κοίταξε, στο γάμο μας και ο Γιωργάκης ήταν Infant. μωρό που έχουμε τη φωτογραφία. Α, ναι. Μπορεί να τον είχαμε Έλα, πει, Γιώργο, είχαμε κάνε και εσύ τη δήλωση καταπέλτη. Τι κάνεις εκεί, Γιώργο? Έχει μια μαρμοτρίχα και με κυνηγάει. Και την πετάς κάτω. Ποιος θα καθαρίσει, ποιος θα σφουγγαρίσει? Πρέπει να ήταν πριν παντρευτούμε, το Πάσχα πριν παντρευτούμε. Άσχετο. Ποιος θα σφουγγαρίσει, Γιωργάκη? Τι δείχνεις εσύ? Όχι. Μπορεί να σβέρκος της, έχει αέρα. Έχεις παραπάνω, σκοτεινό στην καλυμά. Όχι, εσύ Γιώργο. Κοίτα, εγώ Και εγώ άμα της λέω τέτοια, μου λέει τι τα παίρνεις σοβαρά. Εγώ ξέρεις τι θα ήθελα. Εμένα δεν με νοιάζει να βοηθάει ο άντρας, αρκεί να μιλερώνει. Είναι αυτή η θεωρία. Ναι, θέλει να περπατάω στον αέρα. Hovercraft. Έτσι. Εγώ αυτό. Σαν αυτονά. Μου λέει ο Βασίλης, τι να κάνω σε Να μην βοηθήσω? έρθουμε από το σπίτι. Τίποτα. Όχι, τα δίνεις Βασιλάκι από κάτω, μου, μπαλκόνι. τι είναι αυτές οι δηλώσεις εδώ Ή βάλω ένα πέρα? κλουβί σαν το κουντέλι να κάθομαι απ' Κάτσε, η Θοδωρούλα είναι καλή για τον πάτερ αυτές οι όπως μπαίνω δηλώσεις. να ρωτήσω μπαλκόνι. Όταν βγαίνεις για παντήσεις παντόφλες μαζί, για να τις φοράς τα παιδιά. Ο Γιωργάκη, ο θείος Γιώργος κάνει αστεία. Καλά, ισχυρούς αυτή η δουλειά τώρα είναι για να το πεις.